Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι και καλή εβδομάδα. Είναι οι οικονομικές ειδήσεις ημέρα σε ένα λεπτό από το insider.gr. Μέσα σε ένα δύσκολο διαπραγματευτικό περιβάλλον εξελίσσονται οι συζητήσεις για την δεύτερη αξιολόγηση, καθώς οι απαιτήσεις του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου για τα δημοσιονομικά και τα εργασιακά θέτουν διαρκή προσκόμματα. Στο τραπέζι της διαπραγμάτευσης θα βρεθεί και πάλι σήμερα ο Ευκλήδης Τσακαλώτος με αντικείμενο τα δημοσιονομικά και την πρόταση των δανειστών για λήψη μέτρων ύψους 2% του ΑΕΠ για την περίοδο μετά το 2018. 10 μέρες πρωτού εκπνεύσει η παράταση καταβολής των ασφαλιστικών εισφορών Ιανουαρίου, πάνω από 150.000 ασφαλισμένοι με παράλληλη ασφάλιση δεν γνωρίζουν ακόμη το ύψος των ασφάλιστρων που θα πρέπει να καταβάλουν στον ΕΦΚΑ. Η σχετική εγκύκλειος με τις οδηγίες προς τις υπηρεσίες δεν έχει ακόμα εκδοθεί, ενώ αναμένεται και το ειδικό πακέτο αναλυτικής περιοδικής δήλωσης που θα επιτρέψει τον επιμερισμό των εισφορών για όσους εργάζονται με μπλοκάκι σε έναν έως δύο εργοδότες. Σημαντικές ανακατατάξεις στο χάρτη του λιανεμπορίου σηματοδοτεί η απόκτηση του δικτύου της Μαρινόπουλος από τον Σκλαβενίτη. Με 560 καταστήματα σε Ελλάδα και Κύπρο, κατατάσσεται στην πρώτη θέση του πίνακα με το μεγαλύτερο αυτή τη στιγμή δίκτυο. Ο πόλεμος, με έπαθρο την κατάκτηση μεγαλύτερου μεριδίου αγοράς μεταξύ των αλυσίδων, θα ενταθεί σύμφωνα με ειδικούς αγοράς, ενώ κερδισμένοι αναμένεται να βγουν οι καταναλωτές εξοικονομώντας σημαντικό ποσό από τον οικογενειακό τους προϋπολογισμό. Πτωτικά κινείται η χρηματιστηριακή αγορά στο σημερινό άνοιγμα της συνεδρίασης με το γενικό δίκτυο να κυμαίνει 646,02 μονάδες, καταγράφοντας απώλειες 0,58% σε πτώση και τα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Για περισσότερες ειδήσεις στο insider.gr.